Ολυμπιακός Παναθηναϊκός 3-2. Ο Ολυμπιακός είναι ο πρωταθλητής Ελλάδας και Ευρώπης. Κέρδισε τον Παναθηναϊκό σε 5 παιχνίδια. Έναν Παναθηναϊκό που έμοιαζε να ήταν εκτός τόπου και χρόνου πριν ξεκινήσει η σειρά των τελικών της GBL. Παρόλα αυτά κατάφερε να φτάσει τη σειρά στα 5 παιχνίδια. Ο Εργίν Αταμάν έκανε πολύ καλή δουλειά. Ο Παναθηναϊκός κέρδισε τα 2 εντός έδρας παιχνίδια του στο Telecom Center Athens. Έστειλε τη σειρά σε 5ο παιχνίδι do or die, win or go home. Εκεί όμως ο Ολυμπιακός με τους Εβάν Φουρνιέ, Νίκολα Μιλουτίνοφ και Σάσα Βεζέγκοβ να ξεχωρίζουν, έκανε τη δουλειά και κέρδισε το παιχνίδι. Μία σειρά αγώνων που θα την θυμόμαστε και για το τι έγινε στο παρκέ με τους Νίκολα Μιλουτίνοφ και Εβάν Φουρνιέ, ειδικά τον δεύτερο να κάνουν εξαιρετική σειρά. Μιλάμε, ο Φουρνιέ έκανε τα πάντα εντός παρκέ, 23 πόντους μέσο όρο, κοντά στις 6 assist, έκανε τα πάντα, δημιουργούσε για τους συμπαίκτες του, έβαζε τα κρίσιμα σουτ και πήρε και το MVP των τελικών της GBL. Παρόλα αυτά όμως θα τη θυμόμαστε και για την τοξικότητα εκτός γηπέδων. Πολλά παράπονα για τη διαιτησία, πολλές καταγγελίες, ανακοινώσεις μεταξύ των δύο ομάδων και φυσικά το κερασάκι στην τούρτα ήταν φυσικά το περιστατικό του Kendrick Nunn με τον Tyreek Jones, ένα περιστατικό το οποίο δεν θα έπρεπε να βλέπουμε σε κανένα γήπεδο. Είναι άλλο πράγμα το να τσακώνεσαι εντός παρκέ, είναι άλλο πράγμα το να έχεις διαφωνίες, αλλά δεν τις λύνεις με αυτόν τον τρόπο με τον οποίο είδαμε στο Game 5 τον Tyreek Jones και τον Kendrick Nunn μετά στα αποδυτήρια να παίζουν ουσιαστικά μπουνιές. Μια κατάσταση η οποία δεν θα έπρεπε να συμβαίνει πουθενά, πόσο μάλλον στην Ελλάδα, πόσο μάλλον μεταξύ δύο αθλητών που πάρα πολλά χιλιάδες παιδιά ανά την Ελλάδα έχουν ως είδωλα.